Καλησπέρα αγάπης μου. Πάμε στο τέταρτο μάθημα και τελευταία αλφαβήτο στα αγγλικά AB, alphabet. Και μετά να ξέρετε θα σας δώσω άλλο ένα που είναι με διπλά γράμματα. Και αυτά εγώ τα συμπληρώνω, είναι στο αλφάβητο, αλλά θα είναι το επόμενο. Για να ξέρουμε τα γράμματα, να μπορούμε να προφέρουμε τις λέξεις. Μην ξεχνάτε να κάνετε αγάπης μου like, εγγραφή και το κουδουνάκι. Σας αγαπώ πολύ, ξεκινάμε. Βαν. Είναι το φορτηγό. Window. Παράθυρο. Box. Σημαίνει κουτί. Εδώ λίγο δύσκολα βρίσκομαι, αλλά επειδή για πιο εύκολη και στο διάβασμα το X είναι κουτί. Για να σας βάλω στο τέλος έρχεται το X, όχι στην αρχή. Και σας έβαλα το πιο εύκολο και μικρή λέξη, ας πούμε. Μπερδεύτηκα. Yellow σημαίνει το κίτρινο χρώμα. Yellow. Ζέμπρα. Ή ζεύρα και στα ελληνικά ζεύρα. Με αυτό κλείνουμε, όπως σας είπα, το αλφάβητο αγγλικό. Όποιος έχει φτάσει μέχρι εδώ και μπορεί να τα μάθει, σας είπα, θα πάρετε 1 με 2 μάθημα την εβδομάδα για να μπορείτε να τα μάθετε, να το θυμηθείτε. Και θέλω σε αυτό το μάθημα να σας εξηγήσω, θέλω ένα τετράδιο να πάρετε, καλό ήταν να είναι με 100 φύλλα, να γράψετε το αλφάβητο όπως σας δώσω όλα με σειρά, όπως σας τα έδωσα. Και στο δεύτερο τετράδι με 100 με 50 δεν με νοιάζει το δεύτερο. Το δεύτερο θα έλεγα να γράψετε επανάληψη, δηλαδή μία φορά θα το γράψετε καθαρά καλά για να σας μείνει για πάντα. Στο δεύτερο θέλω να το γράψετε κάθε μάθημα, τουλάχιστον 5 φορές. Αν είστε δύσκολοι στη μάθηση, αν είστε εύκολοι 2 με 3, αν είστε δύσκολοι 5 φορές και αν χρειαστεί και 10 και 15. Αν έχετε ας πούμε μια ηλικία πάνω από 25-27, μην το βλέπετε είναι χάζο, δεν είναι χάζο να καταλάβετε, γιατί πολλοί προσπάθησαν να το γράψουμε γιατί το θυμάμαι. Και όταν ξεκινάμε μετά από 10-15 μαθήματα, δεν θυμώ γιατί μπερδεύω πώς διαβάζετε, τι σημαίνει και πώς γράφετε. Γι' αυτό καλύτερα στην αρχή να επιμένετε, δεν είναι ντροπή, το αντίθετο. Αν επιμένεις, δεν έχεις φτάσει σε ένα καλό επίπεδο, δεν έχεις καλή μνήμη, καλύτερα να σταματήσεις το μάθημα που έχεις κολλήσει, να το μάθεις ή να κάνεις ένα διάλειμμα μία μέρα και να το ξεκινήσεις δεύτερη μέρα, παρά να πάρεις 2-3 μαθήματα την εβδομάδα και να τα μπερδέψεις και θα πάει χρόνο σου χαμένο. Καλύτερα αν χρειαστεί 1 την εβδομάδα, είναι μια χαρά να το διαβάσεις κάθε μέρα 3-4 φορές, 25-10, παρά να πάρεις 2-3 και μετά δεν θα φτάσει πουθενά. Αυτό ήθελα να σας πω. Σας αγαπώ πάρα πολύ. Καλή αρχή σας εύχομαι και καλές εορτές. Γεια σας αγάπης. Like, εγγραφή και κουδουνάκι. Φιλάκια, γεια σας.